σε παρακαλώ, μη με ακολουθείς. Είσαι καλύτερα χωρίς την τελείως ατάλλαντη φίλη σου. Δεν είσαι ατάλλαντη, ρε Chloe. Και έτσι, εάν ψηφίσει ο κόσμος το αγαπημένο του Superstar Luke, τότε η Chloe δεν θα νιώθει ατάλλαντη και θα πάμε στην πρεμιέρα ως star του ίντερνετ. Είμαστε η Σίλα και η Chloe. Και αυτό είναι το ασταμάτητο ταξίδι μας στη φήμη. Πρέπει να πάμε στην πρεμιέρα της νέας ταινίας Hannah Montana. Chloe, κόφτω. Εδώ μιλάμε για μας. Για να πάμε στην ευρωπαϊκή πρεμιέρα της νέας ταινίας Hannah Montana. Ξέρω ότι έχεις λίγο τράκι για το look, αλλά σύντομα θα βγουν οι ψήφοι. Ανυπομονώ να δω ποιο look έχουν διαλέξει. Chloe. Δεν θέλω να πάω. Δεν θα πάω. Ξέρω ακριβώς τι θα γίνει. Το ίδιο που γίνεται κάθε φορά που δοκιμάζουμε ένα από τα ηλίθια σχέδιά σου. Έπεσα από τη σκηνή, με τσιμπήσανε μέλισσες, σχεδόν μας συλλάβανε για προσποίηση βασιλικού προσώπου, ήμουν άσχετη DJ, κατέστρεψα το γάμο κάποιου κακομοίρη, κατέστρεψα και το πάρτι του Ντάνι, δεν χορεύω, δεν τραγουδάω, ούτε να κλέψω σε έναν αγώνα δεν μπορώ. Ό,τι κάναμε ήταν καταστροφή. Δεν θα είναι καταστροφή. Θα περάσεις τέλεια. Σου το υπόσχομαι. Κουνήσου, θα αργήσουμε. Θεέ μου, ψηφίσανε. Ποιο look κέρδισε? Τι? Ποιο look διαλέξανε? Τι έπαθες, Chloe? Δες το επόμενο επεισόδιο να μάθεις τι έγινε.